μετά. Επειδή δείξαμε και τα προβλήματα των ψαράδων λίγο νωρίτερα για άλλους λόγους, για κλειστά λιμάνια, ελάτε να δούμε. Να συμβουλευτώ και τις σημειώσεις μου, γιατί δεν θέλω να κάνω λάθος. Ελάτε να δούμε ένα άλλο ζήτημα των ψαράδων. Οι οποίοι με τις βιτζότρατες και τα λοιπά πήγαινε ο γόνος, χανόταν ο γόνος και οι άνθρωποι είχαν τεράστιο πρόβλημα. Ξέρεις τι είναι να ψαρεύεις και να μην βρεις ψάρια, γιατί με κάποιο τρόπο έχει εξαφανιστεί ο γόνος. Σωτήριες χαρακτηρίζουν την απαγόρευση του ψαρέματος με βιτζότρατες, ψαράδες, δίτες κτλ. Διότι όπως μας λένε, οι βιότοποι, εκεί που είναι τα σπίτια των ψαριών, έχουν αποκτήσει και πάλι ζωή. Δείτε το βίντεο. Ο Μιχάλης Κασιδιάρης είναι εκπαιδευτής καταδύσεων και είναι η πρώτη φορά, όπως λέει, που παρατηρεί τον βυθό να αλλάζει. Τα λιβάδια της Ποσειδονίας είναι και πιο πυκνά. Επίσης το χρώμα δείχνει μια βελτίωση, δείχνει να γίνεται πιο ωραίο πράσινο. Και όλο αυτό που εμείς βλέπουμε, λέμε ότι γίνονται βήματα καλυτέρευσης στο βυθό. Τα λιβάδια Ποσειδονίας είναι ένας βιότοπος όπου αναπτύσσονται φύκια και φυτά και βρίσκει καταφύγιο πλήθος ψαριών. Μετά την απαγόρευση της βιτζότρατας, αποκτούν και πάλι ζωή, υποστηρίζει. Βλέπαμε να σαπίζουν αρκετά τα λιβάδια της Ποσειδονίας. Όταν κάνεις κατάδυση σε μέρος που έχει περάσει η βιτζότρατα, όλος ο βυθός είναι τρομερά ανακατεμένος, είναι σπασμένα τα πάντα που υπάρχουν και βεβαίως τα δάση της Ποσειδονίας είναι ουσιαστικά φαλακρά πλέον, δηλαδή δεν υπάρχει ίχνος Ποσειδονίας στα σημεία αυτά. Μεγάλη διαφορά. Καταρχήν ησύχασε ο βυθός και έχει πάρα πολύ φαγητό να φάει το ψάρι ώστε να μπορεί να μεγαλώσει και να γίνει αναπαραγωγή. Και έχουν, οι βιότοποι έχουν μείνει μια χαρά. Η απόφαση του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης να καταργήσει τις βιτζότρατες που σάρανον με τα εργαλεία του στον βυθό αποδείχθηκε, όπως λένε παράκτη, ψαράδες σωτήρια. Οι σουπιές φέτος ήδη ξεκινήσαν και εμφανίζονται και 20 μέρες πιο μπροστά, 15 με 20 μέρες πιο μπροστά. Δείχνει ότι θα είναι καλή χρονιά. Είδαμε χαρά. Σε σχέση με το βυθό, ναι, στα φύκια, σε αυτά βλέπουμε διαφορές μεγάλες. Η βιτζότρατα αποτελείται από ένα σάκο τράτας που σύρεται από ένα σκάφος κοντά στην ακτή. Σκοπός του εργαλείου αυτού είναι η απόλυτη σάρωση του βυθού και η αλόγιστη συλλογή αλιευμάτων. Μια βιτζότρατα μπορεί σε 2-3 μέρες να καταστρέψει έναν ολόκληρο κόλπο, να μην ξαναπιτεραπεί. Η βιτζότρατα είναι ένα εργαλείο το οποίο είναι σειρώμενο. Το σειρώμενο είναι σαν ένας ο γεωργός να οργώνει με το τραχτέρ του το χωράφι. Το ίδιο πράγμα γίνεται αυτό το πράγμα. Το θέμα ότι ο γεωργός τα σπείρει, ενώ η θάλασσα δεν σπέρνει, μόνο θερίζει. Και αυτό είναι η μεγάλη καταστροφή. Ένα μεγάλο μέρος της ψαριάς μιας βιτζότρατας περιέλαμβανε γόνους αλλά και θαλάσσια είδη προς εξαφάνιση, τα οποία συνήθως πετιούνταν πίσω στη θάλασσα νεκρά. Από την υπεραλίευση, πολλά ψάρια, υποστηρίζουν αλλοίς, είχαν εξαφανιστεί από τις ελληνικές θάλασσες με αποτέλεσμα να πολλούνται πιο ακριβά. Πλέον τα δίχτυα μας δεν είναι άδεια, λέει ο Νίκος Σταμούλος. Υπάρχει μεγάλη πληθώρα μέσα στα δύο χρόνια. Πριν δύο χρόνια δεν υπήρχε. Στο θέμα του μπαρμπουνιού, της κοτσομούρας, της μαρίδας και της γόπας. Μεγάλη πληθώρα. Όταν το ψάρι αυτό καθημερινά οργωνότανε. Γιατί οργώνει η βιτζότρατα.